Η επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση ισχυροποιείται, αναβαθμίζεται και αλλάζει με σκοπό τη δική σου επαγγελματική επιτυχία. Από το 2020, το Υπουργείο Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού, ως ρυθμιστής του Εθνικού Πλαισίου Προσόντων, εφαρμόζει το πιο ολοκληρωμένο στρατηγικό σχέδιο μεταρρυθμίσεων, που στόχο έχει να εισάγει καινοτόμες πρακτικές για την αποτελεσματική ένταξη των νέων στην αγορά εργασίας. Μέσα από το νέο στρατηγικό πλαίσιο μπορείς πλέον να έχεις ξεκάθαρο επίπεδο πιστοποιημένων προσόντων που σε κάνουν ανταγωνιστικότερο. Να έχεις για πρώτη φορά αμοιβόμενη πρακτική και μαθητεία σε ποσοστό που αγγίζει σχεδόν το 100%. Να λάβεις στεγαστικό επίδομα. Να έχεις πρόσβαση σε ισότιμες και εναλλακτικές επιλογές απασχόλησης μέσα από το παράλληλο μηχανογραφικό δελτίο. Να επιλέξεις πρότυπες δομές και σύγχρονες περιζήτητες σχολές. Άλλαξε επίπεδο με το νέο στρατηγικό πλαίσιο επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης του Υπουργείου Παιδείας και χάραξε την επαγγελματική σου πορεία. Δες το μέλλον. Μάθε περισσότερα στο destomelon.minedu.gov.gr. Υπουργείο Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού. Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο. ΕΣΠΑ. Με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.